Λοιπόν, παιδιά, καλησπέρα. Είμαστε εδώ πέρα και θα παίξουμε το Natural Disaster. Γιατί δεν ξέρω, πώς θέλω. Δεύτερον, κοιτάξτε εδώ τι έχουμε. Ναι, το έχει κι άλλος, τέλος πάντων δεν πειράζει. Πάμε αυτό. Κοιτάξτε εδώ τι έχουμε. Έχουμε αυτά που να τσιτάρουμε λίγο. Γιατί πόπε, ενώ οι άλλοι δεν έχουν. Τι αστείο που είναι αυτά. Εντάξει, πρέπει να σταματήσω. Λοιπόν. Πικάς. Τέλος πάντων. Να δω πώς. Μην είμαι εδώ καλύτερα. Ω, πετάχονται τέτοια. Α, ωραία, ωραία, τέλεια, μιλάμε. Με full χαρούμενος. Μόλις τι έχει πάθει. Ω, τι είναι αυτός ρε, τι κάνει τέτοια κλίτσα ρε. Ρε αυτό, όπα ρε. Ρε, τι είναι αυτός ρε, χάκερ είναι. Ρε, άσε με εμένα, ήσυχο, αδερφέ, έτσι. Μου κάνεις τέτοια μάμνα. Παπά. Έτσι να βλέπω, αλλά πρέπει να βλέπω, προσέχω και αυτό. Πάνω του να πέσει, πάνω του. Καλά αυτό, γιατί το έχω, τέλος πάντων. Αυτό θα με φύγει, ωραία θα ήταν. Σαν έφευγε εδώ πέρα αυτός, ωραία θα ήταν, γιατί... Ξέρετε. Για να διαλέγω μόνο! Έρχεται ο Legends. Έφυγε. Μπρόσκι, φύγε αδερφέ, μπρόσκι, δεν έρχεσαι. Παίζει να έχω μείνει μόνο εγώ κι αυτός. Υπέροχα. Μη πεθάνω. Έτσι, όπα. Πού είναι αυτός, κάτσε μην. Ναι, πέθανε αυτός. Ωραία. Ξέρω, είναι πολύ καλό στο παιχνίδι. Αυτό φαίνεται η αλήθεια είναι κιόλας. Περιμένω. Εντάξει, 113 έχω. Καλό είναι. Είναι καλό, εντάξει. Γιατί κάνει... Όχι ρε φίλε, γιατί είναι έτσι. Τέλος πάντων, θα το αλλάξουμε μετά. Artpack, τώρα κάτσε να διαλέξω αυτό ή αυτό. Πάμε στο Roblox, ναι, πάμε στο Roblox. Μετά. Για να γίνεται ουρανός έτσι, κάτι δεν πάει καλά. Πάμε εδώ πέρα, στα McDonald's της γειτονιάς σου. Καλησπέρα. Έχει κάποιος McDonald's, εσύ, τι burger θα θέλεις? Cheeseburger, ωραίος. Έτσι, περίμενε, στο φτιάχνω αδερφέ, Όχι αυτός. Άσε με ήσυχο αδερφέ, άσε με ήσυχο. Πώς λέγεται κι αν? Πώς λέγεται αυτός, κάτσε. Παραλίγο. Τέτοιο λέει, πώς λέγεται gay λέγεται. Ναι, sorry YouTube, αλλά... Ρε! Ρε, κοίτα εδώ αυτό το λοιπά. Ρε. Τρόμαξα. Πέθανε αυτό, τέλος πάντων. Κοίτα τον εδώ ρε φίλε. Μας κυνηγάει από τους μας δείξει όλους. Ωπα ρε, πολύ δυνατός είμαι για να έκανε κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων. Για να κάνει κάτι τέτοιο. Μιλάμε. Πολύ δυνατός. Όπα καλέ. Τέλος πάντων. Προφεσί, έτσι, μείνει εκεί πέρα. Το έχουμε μαζί. Θα πέσει αυτό σε λίγο, θα πρέπει να πάω εκεί. Είναι και αυτός εκεί ο... Αγία, να λέγει, Γεια, κάπως έτσι λέγεται. Έτσι. Εδώ θα μείνουμε. Πώς θα πάω εδώ? Εντάξει, και καλά είμαι. Αυτός είναι επικίνδυνος ρε. Όπα ρε! Όπα ρε! Κάτσε να κάνω ένα reset. Με πέτυχε αυτός ρε φίλε.
Έλε μισό. Πώς έχει γίνει έτσι. Πραγματικά αυτός είναι full σπαστικός. Έλα. Έλα, όχι. Φρεντ. Καλησπέρα ρε Φρεντ. Κάνεις ρε Φρεντ. Μάγκας ο Φρεντ. Γιατί η φάτσα μου. Ξέρω ένα κολπάκι. Ναι, γιατί μία και από αυτούς έχω. Όπα ρε. Αδερφέ, λίγο σε λάθος μέρος νομίζω ήρθες να κάνεις. Να πεις. Εγώ αν πας σε βουνά, όντως δεν έχει θηλυκό οξυγόνο. Μπράβο, εσύ καλός είσαι. Εγώ σαν εμένα. Μα Χριστό που δεν έχω μάσκα εδώ πέρα. Γεια σου ρε μπρο. Τι λέει. Τι με βαράς. Τι σου έκανα. Δεν βαράει. Αλήθεια. Πίστευτο. Τι με βαρά. Όπα! Τα πολύ ωραίο το λίγο. Όπα! Πάει το Roblox. Πάει η εταιρεία του Roblox. Πάει ο David Μπαζούκι. Πάνε όλοι. Τους κατάστρεψε το χιόνι. Ίσως και οι fans να φταίνε λίγο. Fans του Roblox. Η αλήθεια είναι αυτό είναι λίγο μεγάλη βλακιά που είχε κάνει animated face, τώρα τι είναι αυτή η βλακιά. Και εγώ το έχω αφήσει και έτσι, ρε φίλε, τι βλακιά είναι αυτό, τέλος πάντων. Όπα ρε. Το έχουμε παιδιά, το έχουμε. Θα βγάλω το ρελέ μου, έτσι να κάτσω πάνω του. Το επόμενο ποιο να είναι. Αυτό ναι, η φυλακή. Ρε κοίτα εδώ, το έχουμε πάρα πολύ. Κρίμα. Ναι, το ξέρω, είμαι ο δυνατότερος εδώ πέρα, ναι. Ο καλύτερος. Είμαι ο καλύτερος, μιλάμε. 1300! Είμαι καλύτερος. Όχι, εντάξει, είμαι ο χειρότερος τελικά στον σερβερ, τουλάχιστον σε αυτά εδώ στο leaderboard. Στο... Ναι. Ναι. Τώρα πια δεν είμαι καν μέσα. Υπέροχα. Παίζω με... Αυτός καταρχάς τι... Σου πες τα νεύρα λίγο ρε φίλε. Στη φυλακή είμαστε. Θα μου πεις εδώ τι άλλος. Πάλι prison, θα βάλω πάλι prison, ξέρεις, για πλάκα. Πάμε... Αυτό τι είναι. Ναι. Όχι, μπήκα φυλακή. Τώρα τι θα κάνω. Thank you ρε bro. Πέρα. Τι. Ναι, όντως. Πλάκα έχει αυτό, ωραίος. Λες και έκανες wallhack είναι. Όπως ο άλλος, ο τύπας που κάνει hacks. Εσύ. Έρχομαι να σε σώσω. Τι. Γιατί υπάρχει ο Drake. Virus. Όχι, μην έχω κολλήσει κι εγώ virus. Όπα. Ακούω βήχους. Μα μιλήσω. Βήχει κάποιος. Μάνγκο. Ελπίζω να μην είσαι εσύ Μάνγκο. Πολύ βήχεται ρε παιδιά, είναι από σε ένα γιατρό, έχει φυλακή γιατρό. Πας, ρε δεν έχει τέτοιο ρε. Είναι αυτά. Θα κάνω escape το πριν. Όχι εντάξει. Θα κάνω escape. Ναι. Ποιος είναι. Όχι. Ναι. Θα βγω. Όχι ρε φίλοι, θα βγω. Έχω κι εγώ με το κόλλησα κορονοϊβάρ. Αν μέχρι αυτό το mode update θα πεθάνω. Έλα ρε φίλοι. Κρίμα. Πάω μέσα να τους ενοχλήσω. Είναι κάποιος εκεί πάνω. Έτσι. Ναι, έλα. Έλα. Ψηλά πάει αυτός. Δεν έχω πεθάνει. Υπέροχα.
Κόλλησα κορονοϊό. Ναι, φίλε, αλήθεια τώρα. Αλλά η αλήθεια είναι. Ναι, είναι πανεύκολο και εγώ απλώς πέθανα έτσι. Να πω και τι. Δεξιά, αν πας εδώ, όντως θα. Α, δεν έχει τέτοιο. Τι είναι αυτό? Α, ναι. Okay. Όχι πάλι αυτός, ρε. Είναι σπαστικός αυτός. Φουλ. Άφησέ μας, αγόρι μου, ρε φίλε, ρε. Τι σου έχουμε κάνει απλώς? Πήγαινε σε άλλο σερβερ. Παραλίγο. Άσε με. Δεν πάμε και έναν. Ω, αυτό έχω πολύ κρού να πάω σε αυτό. Πάμε πάλι φυλακής. Έτσι και υπάρχει πάλι ο ιός και τον κόλλησα κιόλας. Πάρε. Δεν πονίζεται. Ας πάμε. Wow, είμαι φυλακισμένος. Πώς βγαίνω? Α, ναι, είχα βγει έτσι. Αλλά έτσι, μιλάμε, δεν. Δύο κέτσαπ. Πού είναι αυτός με τον Drake? Εσύ αδερφέ? Είναι εύκολο είναι αδερφέ. Α, εντάξει. Ναι, ξαναμπες εσύ. Είμαι ωραίος. Τι να είναι. Τι είναι αυτό? Α, δεν είναι. Όπα, Χριστός και Πανα... περίμενε να το συζητήσουμε. Είναι κάτι που μπορείς να κάνεις πανεύκολα escape από την φυλακή. Ναι. Και έτσι απλά έχεις φύγει από τη φυλακή. W. Όχι αυτός. Όχι, με κυνηγάει. Άσε με εμένα ρε μπρο. Βάλε το και ο Ketchup κάνει τέτοιο. Ρε. Τι είναι αυτή ρε? Αφήστε μας ησύχους ρε. Τα hack σας. Μη χακάρετε ρε. Δεν είναι καλό. Νεξί πώς δεν τρώνε κανένα report. Τους κάνω report. Εντάξει, πρέπει να τα πέσει. Έτσι πέθανε. Ναι, μπρο. Εδώ έχουν κάνει τέτοιο για να μην είναι. Ποιος είσαι ρε τρέλα μου? Για μια βοήθεια θα ήθελα παρακαλώ. Αυτός ο Ketchup είσαι. Φάτε ένα report. Σας έρθει στα μούτρα. Γιατί είναι σπαστικό αυτό που κάνετε. Έφαγε μπαν. Έφυγε. Εσύ Ketchup αδερφέ. Είσαι φούλης και εσύ σπαστικός είσαι. Όχι ρε πήγε, γιατί πήγε το σχολείο? Πάλι πρίζον θα βάλω. Έτσι απλά βγαίνουμε όλη την ώρα. Όπα ρε. Το γκάνγκ εδώ πέρα από τη φυλακή έχει μπει στο user. Έλα, έτσι. Γιατί είναι έτσι Τι είναι έτσι η φάτσα της? Έτσι είναι. Τόσο πάω. Πού είναι η τάξη μου? Εντάξει, εγώ κάνω να πάνω. Δεν θυμάμαι, τέλος πάντων, υγεία. Και αυτοί παίζει να φάγανε μπαν. Ο Ketchup. Έχει φάει Ketchup μπαν. Έλα ρε φίλε. Είναι φουλ σπαστικός ο Ketchup ρε φίλε. Βασικά ο Ketchup δεν είναι σπαστικός, εντάξει. Δεν κάνει τέτοιο και. Ναι, δεν θα το σχολιάσω αυτό. Μακάρι όντως να γινόταν αυτό στο σχολείο να καταστρεφότανε. Να καταστραφότανε. Ναι, θα έχουμε άλλο σχολείο, ναι. Έτσι, μπράβο. Έτσι το σχολείο να χαλάσει. Έτσι το σχολείο να χαλάσει. Να πάει από εκεί που ήρθε το σχολείο. Όπα. Όπα, Χριστέ και Παναγιά, παραλίγο τα. Έτσι το σχολείο να χαλάσει, πώς είναι? Όπα ρε. Εντάξει, δεν είναι και πολύ καλά. Δίπλα μου ήταν. Ο Χριστός, δίπλα μου ήταν. Όλα περνάνε δίπλα μου, δεν ξέρω πού να πάω. Κάτσε να πάω κάπου εδώ. Είναι και που είναι ο πατάτα και η βάφλα. Μπρο, τι κατά ονόματα βγάζουν ρε φίλε, αλήθεια τώρα. Τι είναι αυτά τα ονόματα? Τέλος πάντων, δεν πειράζει, δικαίωμά τους είναι. Τέλος πάντων. Όπα.
Πάρε. Έλα. Πα. Κάτσε να δω. Ναι, πάμε πάλι prison. Έχει πλάκα ρε φίλε να κάνεις αυτό. Έλα. Θα είναι ωραίο να διάλεγες και τι τέτοιο να πήγαινε. Τι να... Παναγιά μου. Τι disaster. Ωραίο θα ήταν. Τώρα έλα, είμαστε 117. Φτάνουμε τα 120 σίγουρα. Όταν φτάσουμε τα 125 τέτοια, τότε είμαστε που θα κερδίσουμε. Θα τελειώσουμε το βίντεο. Όχι κι άλλος που μοιάζει με αυτόν τον τύπο, εντάξει, αλλά νομίζω είναι chill. Πάμε. Θα πάμε εδώ πέρα. Άλλη φυλακή θα πάμε. Τέλεια. Πέροχα. Έχουμε κάνει ρε φίλε και πηγαίνουμε. Έλα μου τέρα. Λες και πείτε πηγαίνουμε μόνος μου. Αδερφέ. Τι μπαγκάρει ο τύπος, τέλος πάντων. Το επόμενο τι να είναι. Α, ναι, το έχω διαλέξει ήδη. Λοιπόν. Fire. Πάμε γρήγορα. Ω, μπασκετάκι. Έτσι. Να φύγουμε γρήγορα. Όντως πώς να παίξεις μπάσκετ εδώ. Πάρε, φάγα full damage. Έτσι. Την έχω πάει μέσα την μπάλα. Όπα ρε, θα πεθάνω. Κάτσε καλά. Λες και είμαι streamer. Νομίζω πρέπει να πάρω και το μιλαράκι κάποια στιγμή. Νομίζω το μιλαράκι σου κάνει... σου δίνει HP. Να, και έτσι από οι hackers εδώ πέρα. Πραγματικά αυτό. Είχαν πει ότι θα φύγει το hack. Και γιατί τώρα δεν έχει φύγει ακόμα. Πω. Θες να κάνω respawn, γι' αυτό κάνω respawn. Βασικά όχι 125. Πάμε 120 και μου κάνω και 125, θα μου πάρει full ώρες. Πάμε για 120 τέτοια. Ναι, άλλα 2 σούμουν και μετά τελειώνει το βιντεάκι. Σπίνει guitar. Α, το χορού είναι από το Minecraft. GG's. Ναι, πάμε πάλι αυτό, ξέρω εγώ. Του Boblox. Είμαι εδώ. Γιατί δεν είμαι... Α, ναι ρε, γιατί... Ωραία, μια σπιταρόνα. Εδώ θα κάτσω. Κάτσε, να δούμε τηλεορασούλα. Τι είπα και εγώ έτσι, τέλος πάντων. Ωπα ρε. Αυτός έχει πληρώσει Bobax. Ωραίο ρε. Γίου. Α, ναι, έχει... Ρε μπρο, όλα τα Robux τα έχεις δώσει σε τέτοια ρε μπρο. Damn. Ο αδερφός έχει δώσει τόσα... Ναι, τι ωραία. Να βλέπουμε τον Bacon να είναι μπροστά μας. Υπέροχα. Αυτά. Avalanche avoid snow. Όχι, έκανα βλακεία. Δεν το είχα δει. Θα πεθάνουμε. Ναι, υπέροχα. Θα πάω από εδώ πέρα, δεν θα πεθάνω. Εκτός... Γερό σπίτι, Γερό. Όχι, πισίνα. Πάμε. Έλα, εδώ δεν μπορεί να έρθει το snow. Τελικά μπορεί. Αλλά ας κάτσουμε πάνω σε αυτό το παπάκι. Ξέρω εγώ. Ρε, γερό σπίτι, ρε. Όπα, ρε. Έχουμε φτιάξει καλά, ρε. Όλος τι κάνει εδώ σαν τη μίγα, είναι. Αλλά εκεί πισίνα τώρα, αλήθεια. Πάμε καλά. Ρε, πάμε καλό, ρε.
Πω, τι έγινε ρε, γιατί είμαι εδώ, είμαι μόνος εδώ, όχι είμαι μόνο. Α, επειδή μάλλον καθόμουν στην πάπια. Ρε, έχω μείνει ακόμη, είμαι πρώτος εδώ πέρα. Μιλάμε ποιος είμαι. Ωραία συντριβάνει. Roblox 2HQ. Εδώ είναι η Roblox εταιρεία, για να πάμε να δούμε λίγο. Καλά, από εκεί θα πήγαινα τώρα. Ω, πάλι. Μήπως θα είναι τώρα. Όπα ρε. Μπρο νευρίασε λίγο για το Roblox. Για το Roblox, ναι. Εδώ είναι που κάθεσαι και παίζεις PCs. Πηγαίνουμε πάνω, μη πηγαίνουμε πάνω. Μη πηγαίνουμε πάνω, μη πηγαίνουμε πάνω. Θα πεθάνω. Αλεξικέραυνο έχει τελικά βασικά, μήπως έχει. Μπορεί να έχει και αλεξικέραυνο. Τώρα που το σκέφτομαι. Α, όχι, flash flood είναι το άλλο. Βλακεία λέω. Ω, τι βλακ. Όχι, όχι, κάτσε. Ναι, πάμε πάνω καλύτερα. Ναι, εγώ έχω κάνει το όλους άσχημα. Δεν το έχω λούσει, αλλά καταλαβαίνετε. Τώρα το μέχρι πόσο ρε, έχει γίνει άστα ρε. Όχι! Ρε, κοίτα εδώ το λέγει. Ρε, κοίτα εδώ ρε! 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 Ρε!